Έτσι είναι εκεί. Δεν το έχω με τα φώτα, δεν το έχω. Ξεκόλα. Καλημέρα παιδιά. Καλημέρα. Καλημέρα. Πάντα κοιμάμαι με χαρτί. Πάντα. Δεν μπορώ. Είμαι πολύ μυτσιάρα. Λοιπόν... στήσουμε. Έτσι τώρα είπαμε να δώσω λίγο. Τρίχα. Καλημέρα. Καλημέρα παιδιά. Νιώθω πάρα πολύ ήρεμη. Περίεργο για μένα. Νιώθω ήρεμη. Είδες. Όταν είμαι μόνη μου νιώθω ήρεμη μάλλον. Δεν μπορώ κανέναν. Κανέναν, όλα μου σπάνε τα νεύρα. Είναι πολύ σπαστικό τώρα αυτό. Πώς. Αλλά... Έλα καρδούλα μου όμορφη. Θεωρώ ότι έχω κανένα μη αξιοπρεπές στρώσιμο. Θέλω μία συντονίστρια εδώ πέρα να καρφιτσώσει το Instagram μου και το YouTube, γιατί χθες ανέβασα βίντεο στο YouTube, παιδιά. Και δεν το έχετε τιμήσει. Μου θέλει και διακοσμητικά μαύρα. Ορίστε, το άστρωσα. Λοιπόν... Σκάω. 1, 2, 3, 4. Κακό. Φως. Όχι, πες. Λοιπόν, πάμε λοιπόν κάτω, στο σπίτι μου είμαι. Τσαπ, κρακ, αχ, κρακ. Εντάξει, έκανα. Ίζησε. Λοιπόν, κάτσε να δούμε και ποιο είναι και η μικρή. Παιδιά, έχω ανεβάσει βίντεο στο YouTube, να πάτε να το δείτε. Όχι, πρέπει να το βλέπω από κάτω πρώτα. Και αυτά. Ούψ. Όχι, δεν θα μου πέφτει. Έχω βάλει και τη βεντούζα στο πάτωμα. Να τη. Αχ, Θεέ μου. Ωραία. Να ανοίξω λίγο εδώ air conditioning γιατί θα σκάσω. Και πάμε τώρα κάτω.
δεν αισθάνομαι. Λοιπόν, περίμενα ένα. Αμάν πια! Κάτσε. Περίμενα. Εδώ. Μισό λίγο, γιατί σκάω. Και πάμε τώρα λίγο να τακτοποιήσω. Λοιπόν, γιατί εδώ πέρα γίνεται λίγο χαμός. Κρεμάστρα. Σε τι... Να το. Θέλω ψου. Δεν μου. Χαμότο. Θα φάω γάλα με μπισκοτάκια. Ανυπομονώ πάρα πολύ. Παιδιά, έχω ανεβάσει... Έχω ανεβάσει βίντεο στο YouTube, να πάτε να το δείτε. Να πάτε να το δείτε το βίντεο στο YouTube που έχω ανεβάσει. Και να με κάνετε και follow στο Instagram. Ναι, να πάτε τώρα γιατί το ανέβασα χθες. Κάτσε και εκεί. Γιατί αυτό πώς θα το βάλω τώρα. Κόκκινα σέτα, έτοιμη εδώ. Τα βάζω και με χρώμα, είμαι τέρμα ψυχαναγκαστική. Γεια σου αγάπη μου. Σοφία μου, σου ευχαριστώ. Να ψω. Χρώματα εδώ. Τώρα πάμε σε άσπρη φούστα. Αυτό τι είναι? Η φούστα μου είναι μαύρη. Αυτό εδώ είναι, θα μείνει Ηράκλειο, δεν θα το πάρω μαζί μου. Αφήνω. Τούχς. Τι είναι τούχς? Αυτό εδώ πέρα, το shorts. Αυτό είναι καθαρό. Ναι, καθαρό είναι. Αυτό είναι εδώ. Ωραία. Αυτό καλά τώρα εδώ δεν μ' αρέσει. Οκ. Whatever τώρα, τι να πω. Όχι, ναι, ας το έτσι. Αυτό θα το πάρω, αφήνω. Αυτό αφήνω. Ωραία. Χαλάκι μπάνιο, οπότε πάμε στο μπάνιο. Αχ, τι μαλακίες πατάω πάλι. Τι έκανα? Πώς το βγάζω? No, I don't want to live with you. Please go because I don't know how to do that. Παιδιά, βοήθεια! Τι κάνω, πώς το βγάζω τώρα? Αποκλεισμός. Πώς το κάνω? Παιδιά, βοήθεια! Θα πάθω και κεφαλικά. Και του έλεγα go, δεν με καταλάβαινε κι αυτός. Συγγνώμη. Εντάξει, πες δεν ξέρω αγγλικά. Το go δεν τον καταλαβαίνει ο μαλάκος.